Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, από τον Σεπτέμβριο του 2015, αμέσως μετά τις δεύτερες εκλογές, η χώρα βρίσκεται σε μια νέα παρατεταμένη περίοδο αβεβαιότητας. Η δραματική κατάληξη της πρώτης φάσης της διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ σε καμία περίπτωση δεν συνέτησε τους εμπνευστές της. Παρά το τεράστιο κόστος, την ανυπολόγιστη ζημιά στην ελληνική κοινωνία, τα λάθη συνεχίστηκαν. Η πρώτη αξιολόγηση αποδείχθηκε μια οδυνηρή περιπέτεια που οδήγησε σε ένα ιδιότυπο κλείσιμο με μέτρα δυσβάσταχτα και την Ελλάδα σε ένα καθεστώς διαρκούς ομηρίας. Η προσπάθεια για την κατασκευή ενός αριστερού success story εγκαταλείφθηκε γρήγορα ακόμα και από τους εμπνευστές της, γιατί αλήθεια ποιο success story θα μπορούσε να σταθεί σε μια χώρα όπου εξελίσσεται η μεγαλύτερη φορολογική επιδρομή, όπου ξεριζώνεται η ελληνική επιχειρηματικότητα, όπου εξαϊλώνεται η μεσαία τάξη, όπου κλείνουν χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Κανένα είναι η απάντηση. Γι' αυτό και πολύ γρήγορα, με όρους πολιτικού τυχοδιοκτισμού, εφευρέθηκε το επόμενο βήμα. Μια ασύντακτη, αδόμητη και άκρως επικίνδυνη με τον τρόπο που γίνεται συζήτηση για μεγάλα και κρίσιμα θέματα, όπως είναι και ο εκλογικός νόμος. Ουσιαστικά η κυβέρνηση επιλέγει έναν ακόμα αντιπερισπασμό, αδιαφορώντας ως συνήθως για τις επιπτώσεις. Παίζει με τη φωτιά και αυτή τη φορά. Την πρώτη με την οικονομία, τώρα με τους θεσμούς, ακόμα και με το πολίτευμα. Ο στόχος είναι ένας, η διατήρηση της εξουσίας, με κάθε κόστος. Η κυβέρνηση ανοίγει σαν πρώτη δόση αυτού του σχεδίου τη συζήτηση για τον εκλογικό νόμο. Και εδώ θα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Ο στόχος της συμμαχίας ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ δεν είναι ένας αναλογικότερος εκλογικός νόμος. Δεν είναι η δικαιότερη κατανομή. Δεν είναι η απλή και άδολη αναλογική. Είναι η δόλια προσπάθεια ελέγχου της εξουσίας. Στόχος της κυβέρνησης είναι ουσιαστικά να προσαρμόσει τον εκλογικό νόμο στις στενές κομματικές της επιδιώξεις. Να προκαλέσει αναχώματα στην επιστροφή άλλων πολιτικών δυνάμεων στην εξουσία. Να δημιουργήσει συνθήκες ακυβερνησίας σε ένα παιχνίδι κοινικών υπολογισμών, κομματικά ωφέλη, προσωπικές επιδιώξεις, καμία σκέψη για το αύριο της χώρας. Καμία σκέψη για την εθνική συνεννόηση σε τόσο κρίσιμα και τόσο σοβαρά ζητήματα. Ο πολιτικός κινησμός σε όλο του το μεγαλείο. Με αυτή της την επιλογή, η κυβέρνηση δημιουργεί τις συνθήκες για μια βαθιά, παρατεταμένη κρίση και έτσι προσθέτει μια νέα διάσταση στην οικονομική κρίση, τη θεσμική αβεβαιότητα. Φέρνει προς ψήφιση ένα καιροσκοπικό κατασκεύασμα που δεν απαντάει σε καμία από τις πραγματικές ανάγκες που υπάρχουν για αλλαγές στο εκλογικό μας σύστημα. Στον ολικό επανασχεδιασμό των εκλογικών περιφερειών, στον τρόπο εκλογής των βουλευτών, στον βαθμό αναλογικότητας του συστήματος. Ανταυτού, περνάτε από σπασματικές διατάξεις, χωρίς αρχή, μέση και τέλος, και θα μου επιτρέψετε να σταθώ σε δύο βασικά σημεία του σχεδίου νόμου. Πρώτον, για την ψήφο στα 17. Η κυβέρνηση επικαλείται ένα ψήφισμα της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης από το 2011 που περιέχει παρότρινση για να γίνει μια τέτοια νομοθετική παρέμβαση. Πώς όμως θα γίνει αν δεν συναρτήσουμε το όριο ηλικίας και με άλλα αντικειμενικά δεδομένα, αν δεν συνδεθεθεί με τα γενικότερα όρια ενηλικότητας? Γι' αυτό και προτείναμε την δικαιοπρακτική ικανότητα του αστικού κώδικα. Προτείναμε και άλλα όρια, έτσι ώστε να μπορούμε να καταλήξουμε σε κάτι το οποίο να είναι αντικειμενικό και ενοποιημένο, δηλαδή να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σχήμα ενηλικότητας. Δεύτερον, για την κατάργηση του μπόνους. Εδώ ουσιαστικά περιγράφεται ο σκοπός του νομοσχεδίου, που είναι και προφανής και δόλιος. Νομοθετείται ξεχνώντας ότι η χώρα διέρχεται αντικειμενικά μια από τις δυσκολότερες περιόδους της ιστορίας της. Και βέβαια προκύπτει μια σειρά κρίσιμων ερωτημάτων. Θεωρείτε ότι η χώρα με αυτά που προτείνεται θα μπορέσει να κυβερνηθεί? Θα μπορέσει να λάβει και να εφαρμόσει πολιτικές με 4 ή 5 κόμματα? Θα είναι σε θέση αυτά τα κόμματα να βρουν κοινό τρόπο και να συγκλίνουν στον προγραμματικό τους λόγο? Να προχωρήσουν στις μεγάλες αλλαγές που χρειάζεται ο τόπος? Τι μήνυμα σταθερότητας πιστεύετε ότι στέλνουμε και εντός και εκτός? Ένα είναι σίγουρο. Με αυτόν τον τρόπο οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια σε παραλυτική ακυβερνησία και πολιτική αστάθεια. Σε αδυναμία συγκρότησης σταθερών και βιώσιμων κυβερνήσεων που να μπορούν να υλοποιήσουν προγραμματικούς στόχους. Αυτή είναι δυστυχώς η αλήθεια, η οποία κρύβεται πίσω από το πέπλο της απλής και άδολης αναλογικής.
Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι εξαιρετικά λυπηρό για μία ακόμα φορά η κυβέρνηση σε ένα τόσο κρίσιμο θεσμικό ζήτημα να αντιμετωπίζει με τρόπο μικροπολιτικό και καιροσκοπικό στο όνομα ενός δήθεν δίκαιου και αναλογικού εκλογικού νόμου. Είναι επίσης παράδοξο να γίνεται πρώτα η συζήτηση για τον εκλογικό νόμο και να έπεται η συνταγματική αναθεώρηση. Είναι απολύτως παράλογο να είστε αρνητικοί στην δημιουργία πραγματικών συγκλήσεων την ώρα που η χώρα έχει ανάγκη από αυτές. Επαναλαμβάνω, πραγματικών, όχι προσχηματικών, όπως συνηθίζετε να κάνετε για να παγιδεύετε την αντιπολίτευση, συγκλήσεων που εξασφαλίζουν στη χώρα έναν δρόμο σταθερότητας και ρεαλιστικών λύσεων. Ο συνταγματικός λαϊκισμός όμως που σας διακατέχει, η θεσμική επιπολαιότητα με την οποία ανοίγεται κρίσιμα ζητήματα όπως η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας από το λαό, δημιουργούν συνθήκες νέας, ισχυρότερης αβεβαιότητας. Δυστυχώς, είστε η συνέχεια της προηγούμενης ατελούς συνταγματικής αναθεώρησης. Είστε η μετάσταση του λαϊκισμού της μεταπολίτευσης που έφερε την Ελλάδα στη χρεοκοπία. Είστε άξιοι συνεχιστές μιας παράδοσης χαμένων ευκαιριών για τη χώρα μας. Ανίκανοι ή αδιάφοροι να αντιληφθείτε τι χρειάζεται η πατρίδα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της συμπολίτευσης, η Ελλάδα έχει αυτή τη στιγμή μια ακόμα μεγάλη ευκαιρία που δεν πρέπει να πάει χαμένη. Μια ευκαιρία για μια διευρυμένη και ριζική συνταγματική αναθεώρηση, που θα λαμβάνει υπόψη της την κρίση, τις αντοχές που έδειξε το Σύνταγμά μας, τις ατέλειες που προέκυψαν σε μια τόσο δύσκολη περίοδο, τις ανάγκες που γεννούνται για την μεταμνημονιακή Ελλάδα, που θα ενδυναμώνει την δημοκρατία μας, που θα θωρακίζει τον κοινοβουλευτισμό, θα εξυγχρονίζει το κράτος δικαίου. Τώρα είναι η ώρα να δείξει το πολιτικό σύστημα την ωριμότητα που απαιτούν οι περιστάσεις. Προϋπόθεση όμως για όλα αυτά είναι ένας συγκροτημένος, υπεύθυνος, εξαντλητικός και ειλικρινής διάλογος με νέους όρους και νέες αντιλήψεις. Να φέρουμε και πάλι την πολιτική στο προσκήνιο και εκεί μπορούμε να τα συζητήσουμε όλα. Πολύ φοβάμαι όμως ότι αυτή η οδός της εθνικής συνεννόησης σε τόσο κρίσιμα ζητήματα δεν είναι στο σχέδιό σας. Δεν είναι στην πολιτική σας κουλτούρα. Και αυτό αποδεικνύει και το σημερινό σχέδιο νόμου. Όσες αλλαγές, όσα παζάρια και να κάνετε, έχετε προπολού επιλέξει την οδό του πολιτικού αμοραλισμού και των βραχυπρόθεσμων τακτικών ελιγμών. Ένα είναι όμως σίγουρο, ότι αυτός ο δρόμος θα σας οδηγήσει και πάλι σε αδιέξοδο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία συνάδελφε.